Εδώ είμαστε λοιπόν για το δεύτερο μέρος της εκπομπής και θα συζητήσουμε για ένα θέμα ιδιαίτερα ευαίσθητο. Ένα θέμα όμως το οποίο λίγο ή πολύ μπαίνει στα σπίτια όλων μας και καλό είναι να ακούμε, να μαθαίνουμε, να είμαστε προετοιμασμένοι ή ακόμη όταν ερχόμαστε και αντιμέτωποι με αυτό να αντιδράμε, να σηκωνόμαστε στα πόδια μας και να βοηθάμε είτε τον εαυτό μας είτε τους γύρω μας. Θα μιλήσουμε για το κομμάτι της ογκολογίας, αλλά σε ό,τι έχει να κάνει με τη γυναίκα. Υπάρχει λοιπόν μια ομάδα από γυναίκες επιστήμονες, γυναίκες γιατρούς, οι οποίοι έφτιαξαν την ομάδα που λέγεται Γυναίκες στην Ογκολογία και έχω την χαρά να φιλοξενώ σήμερα εδώ μαζί μας την κυρία Ζένια Σαριδάκη Ζωρά, παθολόγο-ογκολόγο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμητική πρόσκληση και για την ευκαιρία που μας δίνετε να ακουστεί το έργο μας. Εμείς ευχαριστούμε που παίρνετε τέτοιου είδους πρωτοβουλίες. Και όταν λέω εμείς, εννοώ όλες εμείς οι γυναίκες. Αλλά όχι μόνο οι γυναίκες, και οι συγγενείς των γυναικών. Όλοι. Σωστά. Πολλές φορές έρχονται αντιμέτωπες με τον καρκίνο. Γυναίκες στην ογκολογία, λοιπόν, βλέπουμε, θα δούμε και στο κάτω μέρος και το σχετικό site από το οποίο μπορεί κάποιος να ενημερώνεται. Πείτε μας δύο λόγια για την ομάδα αυτή. Η ομάδα δημιουργήθηκε πριν από 5 χρόνια από 6 γυναίκες παθολόγους-ογκολόγους, συνεργάτιδες και φίλες πολύ γρήγορα, αλλά περιλαμβάνει γυναίκες οι οποίες ασχολούνται με την ογκολογία από οποιοδήποτε πόστο. Δηλαδή, στην ομάδα μας υπάρχουν χειρουργοί, ογκολόγοι, γυναικολόγοι, ακτινοθεραπεύτριες, στατιστικολόγοι, φαρμακοποιοί, στο επιστημονικό τμήμα της. Και λέω στο επιστημονικό τμήμα της, γιατί υπάρχει και ένα πάρα πολύ μεγάλο κοινωνικό τμήμα, μια κοινωνική επιτροπή που στηρίζει τις δράσεις μας και αυτές είναι οι γυναίκες οι οποίες από τις θέσεις ισχύως που έχουν στη δική τους επαγγελματική ζωή ασχολούνται φιλανθρωπικά ως επιτοπλίστων με την ογκολογία και στηρίζουν τις κινήσεις τις δικές μας, όπως παραδείγματος χάρη η κυρία Παυλοπούλου που είναι πρέσβυρά μας, όπως γυναίκες από τον αθλητισμό, από τις τέχνες, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Αυτή η ομάδα ξεκίνησε ουσιαστικά για να προσεγγίσει τις γυναίκες ασθενείς από τη γυναικεία πλευρά. Να, και αυτό νομίζω έχει μια ιδιαίτερη σημασία, γιατί μια γυναίκα αλλιώς θα προσεγγίσει μια γυναίκα. Νομίζω ναι. Θα την προσεγγίσει διαφορετικά. Εμείς δεν λέμε ότι την προσεγγίζει καλύτερα ή χειρότερα. Την προσεγγίζει διαφορετικά. Έχει να κάνει με τις ιδιαιτερότητες της γυναικείας φύσης, έχει να κάνει με τις ιδιαιτερότητες του πνευματικού και του ψυχικού κόσμου που έχει μια γυναίκα, ο οποίος δεν αλλάζει ιδιαίτερα όταν κάποια γυναίκα νοσήσει. Νομίζω όμως ότι μια γυναίκα γιατρός, ογκολόγος μπορεί να την καταλάβει ίσως λίγο καλύτερα, ίσως να τη βοηθήσει λίγο περισσότερο. Και επειδή συνήθως όταν μιλάμε για γυναίκες οι οποίες αντιμετωπίζουν προβλήματα, έρχονται αντιμέτωπες με τον καρκίνο, αναφερόμαστε στο μεγαλύτερο ποσοστό στον καρκίνο του στήθους. Το οποίο είναι ένα σύμβολο θηλυκότητας, ένα σύμβολο μητρότητας. Σωστά. Και αυτό. Έχετε δίκιο. Και μόνο λόγω επίπτωσης είναι ο πιο συχνός καρκίνος. Ο καρκίνος του μαστού, του στήθους που είπαμε. Αξίζει βέβαια να σημειωθεί ότι δεν είναι ο πρώτος σε θνησιμότητα. Έχουμε κάνει πάρα πολλά βήματα και οι γυναίκες οι οποίες νοσούν δεν πεθαίνουν από καρκίνο του μαστού, ειδικά αν διαγνωστούν εγκαίρως. Γι' αυτό και εμείς στη δράση μας ένα πολύ μεγάλο κομμάτι είναι να αναπτύξουμε και να εδραιώσουμε στην Ελλάδα μια κουλτούρα πρόληψης. Που δυστυχώς δεν υπάρχει. Έχουμε δει βέβαια βήματα να γίνονται και έχουμε δει και εμείς τις γυναίκες και τους άντρες να αλλάζουν σε αυτό το θέμα. Πιστεύουμε ότι βοηθούμε μαζί και με τους άλλους φορείς της ογκολογίας που δραστηριοποιούνται στη χώρα, όπως είναι οι διάφορες ομάδες χειρουργικές, ακτινοθεραπευτικές, οι παθολογικές, ογκολογικές, όπως είναι οι διάφορες εταιρείες. Ευτυχώς η κουλτούρα πρόληψης έχει αρχίσει να γίνεται πιο καθημερινό θέμα συζήτησης. Προσφέρετε κάτι ως ομάδα, αν θέλετε, και συμβουλευτικό, είτε κάποιες κατευθύνσεις, ακόμα και στις γυναίκες οι οποίες δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να κάνουν κάποιο έλεγχο. Ακριβώς, βέβαια. Η δράση μας είναι ως επιτοπλίστων κοινωνικές και φιλανθρωπικές. Δηλαδή, εκτός από τις ενημερωτικές
και κοινωνικές δράσεις όπου σε συγκεκριμένες μέρες και σε όλη την Ελλάδα και στην Αθήνα και στην περιφέρεια προσφέρουμε ενημέρωση και εξέταση για καρκίνο του μαστού. Έχουμε πάει σε ακριτικές περιοχές, έχουμε πάει σε νησιά του Αιγαίου, άγονης γραμμής, έχουμε πάει στην Αθήνα σε περιοχές και συνοικίες λιγότερο προνομιούχες, να το πούμε έτσι. Έχουμε και δύο πολύ βασικά προγράμματα τα οποία χρηματοδοτούμε με τους χορηγούς και με τις φιλανθρωπικές δράσεις που κάνουμε. Το ένα έχει να κάνει με το HPV, με τον εμβολιασμό για τον ιό HPV και για τη σχέση που φαντάζομαι όλοι ξέρουμε που έχει με τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Και το δεύτερο έχει να κάνει με τη διενέργεια γενετικού ελέγχου στα γονίδια BRCA 1 και 2, που είναι τα γονίδια της κληρονομικότητας του καρκίνου του μαστού. Μία εξέταση η οποία είναι ακριβή, η οποία δεν συνταγογραφείται ακόμα. Θα προσπαθήσουμε και προσπαθούμε να τη βάλουμε στο σύστημα της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης. Μέχρι τότε όμως, εμείς για γυναίκες που είναι ανασφάλιστες, άνεργες ή με χαμηλά εισοδήματα, προσφέρουμε αυτή την εξέταση δωρεάν μέσω των ογκολόγων τους και της εταιρείας Ογκολόγων Παθολόγων Ελλάδος, που είναι η πανελλήνια εταιρεία μας και της ομάδας γυναίκες στην ογκολογία, εφόσον βέβαια υπάρχει ένδειξη. Έτσι. Δεν υπάρχει λόγος αυτές οι εξετάσεις να γίνονται χωρίς κάποια στοιχεία. Χωρίς ένδειξη. Ναι. Ναι. Χωρίς κάποια στοιχεία για εσάς. Πείτε μου λίγο για τα βιωματικά σεμινάρια. Μάλιστα, οργανώνεται άλλο ένα την Κυριακή 3 Φεβρουαρίου στο ξενοδοχείο Ήμπης. Κυριακή το πρωί, 10.30 το πρωί. Τι είναι αυτά τα βιωματικά σεμινάρια και σε ποιες κυρίες απευθύνονται? Ναι. Τα βιωματικά σεμινάρια ξεκινήσαμε πριν από 2,5 χρόνια να τα κάνουμε και είδαμε ότι αμέσως είχαν μια πολύ μεγάλη απήχηση. Σε ποιες απευθύνονται? Απευθύνονται σε ασθενείς με καρκίνο, τις οικογένειες, τους φίλους και τους φροντιστές. Mm-hmm. Πρακτικά απευθύνονται σε όλους. Γυναίκες και άντρες, τολμώ να πω. Οποιοσδήποτε μπορεί να έρθει και να ενημερωθεί. Συνήθως τα κάνουμε σε δύο μέρη. Το πρώτο μέρος έχει να κάνει με κάποια μορφή ενημέρωσης σε απλά θέματα πρόληψης, αλλά και λίγο πιο συγκεκριμένα, όπως παραδείγματος χάρη ενημέρωση για το τι είναι μια κλινική μελέτη. Οι γυναίκες που έχουν νοσήσει με καρκίνο μπορεί να έχουν έρθει σε επαφή με αυτή την έννοια κλινική μελέτη. Τους δίνουμε λοιπόν κάποιες πληροφορίες για ποιο λόγο είναι σημαντικές, δεν πρέπει να τις φοβούνται. Είναι ο τρόπος που η ογκολογία πάει μπροστά, νέα φάρμακα έρχονται κοντά μας. Ακριβώς. Και ένα άλλο θέμα το οποίο έχουμε δει ότι έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον έχει να κάνει με τη δική σας δουλειά, με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και πώς ένας ασθενής, η οικογένειά του, ένας φίλος μπορεί να καταλάβει τι από αυτά που διαβάζει στο διαδίκτυο είναι αληθινό και σωστό. Είπατε μια λέξη τώρα, διαδίκτυο, που καταλαβαίνω και εσείς ότι πρέπει καθημερινά να έρχεστε αντιμέτωποι συνέχεια με το οτιδήποτε μπορεί να διαβάσει ένας ασθενής. Αυτό είναι αλήθεια. Διαδίκτυο. Η αλήθεια είναι ότι θέλουμε ασθενείς που διαβάζουν. Θέλουμε ενημερωμένους ασθενείς, αλλά χρειάζεται και η βοήθεια από εμάς στο πώς μπορούν να κατευθυνθούν μέσα από αυτόν τον κυκαιώνα των γνώσεων και να καταλάβουν ποια η πληροφορία είναι αυτή που είναι σωστή και αληθινή και αντικειμενική και δεν είναι σπέκουλα, δεν κρύβει άλλα πράγματα από πίσω, δεν είναι της παρουσίας. Δεν είναι θεωρίες συνωμοσίας ενδεχομένως που έχουμε δει πολλά να γράφονται πάρα και για το πολλά κομμάτι της υγείας. Και το δεύτερο μέρος των βιωματικών σεμιναρίων είναι ουσιαστικά σεμινάρια τα οποία και εμείς και οι γυναίκες και όλες οι οικογένειες, οι φίλοι τα κάνουμε μαζί και έχουν να κάνουν με διατροφή, ποιες τροφές μας βοηθούν και στην πρόληψη και στην θεραπεία κατά τη διάρκεια της θεραπείας αλλά και στην αποθεραπεία από την νόσο, διάφορα tips για εύκολες συνταγές, χυμούς, δυναμωτικά, smoothies και πρακτικές συμβουλές. Λοιπόν. Ναι, θα τα κάνουμε εκεί όλα. Τα κάνουμε εκεί όλα μαζί με τις γυναίκες και τους άντρες που έρχονται. Τα δοκιμάζουμε, τα βελτιώνουμε, γιατί πάντα υπάρχει χώρος για βελτίωση. Ένα άλλο μεγάλο κομμάτι έχει να κάνει με τις τεχνικές διαχείρισης άγχους. Κάτι σαν διαλογισμός, κάτι σαν γιόγκα, το πώς μπορούμε να ηρεμήσουμε με το σώμα μας και βέβαια ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι έχει να κάνει με την άσκηση. Μέχρι πρότινος είχαμε πιλάτες και γιόγκα στα σεμινάρια αυτά. Αυτή την Κυριακή στο Ηράκλειο θα κάνουμε τσι-κόγκ, που είναι η ευγενική άσκηση για το σώμα. Ουσιαστικά είναι η άσκηση που προσαρμόζεται
στον άνθρωπο και όχι η άσκηση που απαιτεί τον άνθρωπο να προσαρμοστεί σε αυτή, και γι' αυτό το λόγο βοηθά και πάρα πολλούς ασθενείς, όχι μόνο ογκολογικούς. Χρειάζεται να δηλώσει συμμετοχή κάποια κυρία ή κάποιος κύριος που θέλει να έρθει στο σεμινάριο? Η είσοδος είναι ελεύθερη. Όχι, δεν χρειάζεται να δηλώσει. Χρειάζεται απλά να βάλει τα αθλητικά του παπούτσια και να έρθει. Να έρθει με διάθεση, με κέφι, να κάτσει μαζί μας μία Κυριακή. Πιστεύω ότι θα έχει και καλό καιρό. Να περάσει καλά και να έρθει κοντά σε όλη αυτή την πραγματικότητα που μπορεί, νομίζω, να κάνει τη ζωή όλων μας λίγο καλύτερη. Και πρέπει να σας πω ότι έχει συζητηθεί πάρα πολύ αυτό το βιωματικό σεμινάριο και στο εσωτερικό του καναλιού, όχι μόνο έτσι, τηλεοπτικά. Και πιστέψτε με, είναι πολλές οι κυρίες και εδώ από τον Όμιλο της Κρήτη TV που θα έρθουν και θα δώσουν το παρόν. Είναι εξαιρετικά μεγάλη η συνεισφορά σας και της Κρήτη TV σε όλη αυτή τη δράση που κάνουμε, διότι δεν υπάρχει κανένας άλλος τρόπος πιο άμεσος να έρθει αυτή η πληροφορία εκεί που χρειάζεται. Και θα χαρούμε να είσαστε μαζί μας και μετά από αυτό, γιατί αυτά τα θέματα κανονικά θα έπρεπε να είναι θέματα που πολύ συχνά θα έπρεπε να θυμίζονται στους ασθενείς και στους φίλους και τις οικογένειες. Δεν αφορούν μόνο σε ασθενείς. Έτσι. Και φίλους και οικογένειες και φροντιστές, όλους αφορούν. Mm-hmm. Μας αφορούν όλους να ξέρουμε τι γίνεται. Και δεν είναι και ένα θέμα ταμπού, κυρίες και κύριοι. Πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι σε αυτό. Δεν είναι. Ο αντιπρόεδρος του Ομπάμα, ο Μπάιντεν, είχε πει ότι η λέξη καρκίνος επηρεάζει άμεσα και έμεσα κάθε οικογένεια στον πλανήτη. Ο ίδιος έχει χάσει ένα παιδί από καρκίνο και γι' αυτό ήταν τόσο εμπλεγμένο σε όλη αυτή τη δραστηριότητα. Είναι δίπλα μας, αλλά δεν πρέπει να το φοβόμαστε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας με το ιδιαίτερα βιβαρημένο πρόγραμμα. Για το χρόνο που μας αφιερώσετε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε για όλα. Να είστε καλά.